πάνω στα γη, είδωρ άνεμο και θέρα. Προχωρώ το ίδιο άνετα τη νύχτα και τη μέρα. Γράφω πάλι ιστορία, αλλά όχι μόνος μου. Εφέρω πόνος μου κι άλλους διαβάτες στους δρόμους μου. Τους νόμους που αγραφέμειναν ακόμα προασπίζω. Στο σήμερα γυρίζω απ' αύριο. Νίκολα Τέσλα, μέλλον μετά την Ελλάδα. Είμαι τόσο μπροστά που το έγραψα την άλλη εβδομάδα. Από πρώτα μέρα γι' αυτό και τους τυράννες με πόδια γέννηνα. Την εικόνα μου αντεπείτε στη μέτρα. Σε νέο επίπεδο εκφορές και το γένος. Ο πλέον παραγνωρισμένος, μοιημένος στα απόκρυφα μυστήρια πολεμικής γραφής κληρονόμος μυστικών τεχνών. Ένα βασικός εταιριστής, τάξη το νόημα και ρέστο. Εν Ελλάδα, φιλικής εταιρείας Μανιφέστο. Είμαι ψυχή αθάνατη, εκατομμύρια τα όσα είδα. Στη Σπάρτη ο ιερός στρατός που με έλεγε κατακλείδα δεν πήγε. Είχα πνεύμα ελεύθερο στο Βυζάντιο με ξέρα. Χρόνια μετά οι αρμάτες που έκαναν τους πάντες για μένα να μιλάν. Το όνομα που είχα τότε η Δύση υποκρίθηκε μπροστά στο σπαθί μου. Ατήλα με φωνάζανε οι Ιούνιοι ακολουθοί μου. Το επόμενο όνομά μου στις χρυσές σελίδες μέσα. Πέτωνα στο μανιά και τον με λέγε. Είμαι η ψυχή που κάνει εχθρούς να τρέμουν τις σκιές τους. Σήμερα το όνομά μου δύο λέξεις.